Η Forel ξεκίνησε την 1η Πρώτου του 1986 από τον πατέρα μου και τη συνέτερό μας την Έλλη τη Ζερβούδη. Ήτανε μαζί συνάδελφοι σε μια άλλη εταιρεία και αποφασίσαν να κάνουν το μεγάλο βήμα τότε. Τα πρώτα της γραφεία ήταν στη Δάφνη και εδώ στο κτίριο της Καλυθέας, το οποίο είναι ιδιόκτητο, ήρθαμε το 2002. Η Forel αυτή τη στιγμή είναι μια εταιρεία η οποία κάνει παραγωγή, κάνει εισαγωγές, κάνει εξαγωγές, έχει χοντρική πώληση, έχει λιανική πώληση. Είναι σε γενικές γραμμές μια εταιρεία που τα κάνει λίγο πολύ όλα, ό,τι μπορεί να κάνει μια εταιρεία ρούχων. Πιστεύουμε ότι το συγκριτικό μας πλεονέκτημα είναι η ποιότητα. Μπορεί όντως σε μερικές φορές όντως να είμαστε λίγο ακριβότεροι από όσο θα ήθελε ο καταναλωτής να είμαστε, αλλά νομίζω ότι η ποιότητα και η αξιοπιστία των ρούχων μας στο τέλος επιβραβεύεται. Το e-shop για εμάς είναι ένα σχέδιο που το συζητάμε εδώ μέσα πάρα πολλά χρόνια και που για πάρα πολλούς λόγους κάθε φορά βρίσκαμε μια δικαιολογία να μην το κάνουμε. Το Δεκέμβριο λοιπόν του 2019 αποφασίσαμε ότι πρέπει πλέον να το δούμε σοβαρά. Και λέω για το Δεκέμβριο του 2019 γιατί μιλάμε για μια εποχή που δεν ξέραμε τι θα πει κορονοϊός ακόμα. Κάναμε λοιπόν τα ραντεβού μας με διάφορες εταιρείες και τον Ιανουάριο, περίπου το Φεβρουάριο, αποφασίσαμε με ποια εταιρεία θέλουμε να συνεργαστούμε. Επιλέξαμε την Edge Studio να μας κάνει το e-shop. Για πολλούς λόγους. Εμείς πάντα εδώ όταν επιλέγουμε συνεργάτες, το βασικό μας κριτήριο είναι να μπορούμε να μιλάμε καλά με τους συνεργάτες μας. Είναι το ένα και μοναδικό μάλλον κριτήριο, γιατί ακόμα και στα επιμέρους να έχεις διαφορές, αν μπορείς και συνεννοείσαι με τους συνεργάτες σου θα τις βρεις. Και με τα παιδιά της Net Studio από την πρώτη στιγμή καταλάβαμε ότι θα τα πάμε καλά και τελικά είχαμε δίκιο, τα πήγαμε πολύ καλά. Ο ρόλος μου ήταν η οργάνωση εσωτερικά της ομάδας μας, αλλά και η παροχή συμβουλών προς τον πελάτη, γιατί το project του Forel ήταν ένα καινούριο project. Δηλαδή ήταν ένα project το οποίο τώρα έχει την πρώτη παρουσία στο e-commerce, γιατί πριν είχα ένα site παρουσίας. Οπότε ειδικά στην αρχή χρειάστηκε να παρέχουμε κάποιες συμβουλές ώστε να το βοηθήσουμε στα πρώτα του βήματα. Είτε πρόκειται για το πιο απλό, για παράδειγμα να επικοινωνήσει με τις μεταφορικές εταιρείες, είτε πώς θα μπορεί να διαχειρίζεται τις παραγγελίες οι οποίες θα πέφτουν στο site. Είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε έμφαση στην εμφάνιση του site. Δεν μας αρκεί το site να είναι λειτουργικό, γρήγορο. Πρέπει να είναι και να έχει μια πολύ καλή εμφάνιση, ώστε το ρούχο το οποίο βλέπεις, πέρα από το να μπορεί να δεις όλη την πληροφορία του, να δεις καλές φωτογραφίες, να σου δίνει μια πολύ καλή αίσθηση, γιατί πρόκειται για μόδα. Έχουμε ένα ειδικό section πάνω στο site για τα ρούχα τα οποία είναι του σχεδιαστή του Βασίλη του Ζούλια, το οποίο έχει μια διαφορετική εμφάνιση. Δηλαδή η σελίδα έχει λίγο διαφορετικό layout και στα teaser των προϊόντων και στο background το χρώμα, ώστε να δίνει μια αίσθηση στον πελάτη ότι μπαίνει σε κάτι διαφορετικό, σε κάτι ξεχωριστό, για να βρει ένα πιο ιδιαίτερο ρούχο. Ο πελάτης ό,τι έχει στο μυαλό του μπορεί να το υλοποιήσει, είτε πρόκειται για κομμάτι της εμφάνισης, δηλαδή να θέλει κάτι πιο ιδιαίτερο, είτε πρόκειται για μηχανισμούς στο backend ή ακόμα και στο διαχειριστικό, άμα θέλει να βελτιώσει δηλαδή μια διαδικασία για την διαχείριση των παραγγελιών ή την αποστολή της πληροφορίας του ERP, που και πρόσφατα κάνουμε και κάποιες αλλαγές για να βελτιώσουμε τη διαδικασία από πίσω και να αυτοματοποιήσουμε πράγματα χωρίς να χρειάζεται να υπάρχει κάποιος διαχειριστής πάνω από το site και να τα κάνει με το χέρι. Οπότε έχουμε ευελιξία σε ό,τι μας ζητηθεί να το διεκπαιρεώσουμε και μάλιστα άμεσα. Εμείς γενικά προσπαθούμε τα μικρά tasks, δηλαδή τις μικρές υλοποιήσεις που είναι λίγες ώρες μέχρι 2-3 ώρες, να τα κάνουμε την ίδια την επόμενη μέρα. Και αισθάνομαι δικαιωμένος και τα νούμερα αποδεικνύουν ότι πρέπει να είμαστε δικαιωμένοι. Είμαστε πολύ περήφανοι για το site που φτιάξαμε και για το design του και για τη χρηστικότητά του και για τα εργαλεία που χρησιμοποιήσαμε. Κάθε μέρα προσπαθούμε να το κάνουμε καλύτερο και τα παιδιά του Studio μας βοηθάνε στο να το κάνουμε καλύτερο και οι ιδέες μας δίνουν και τις ιδέες που τυχόν έχουμε εμείς μπορούν και τις υλοποιούν γρήγορα. Στην Edge Studio έχουμε αναθέσει και το marketing ακριβώς για το λόγο που είπα ότι αναθέσαμε και την κατασκευή του site. Γιατί και μάλιστα με τον Γιώργο το είχαμε κουβεντιάσει από την αρχή. Του λέω Γιώργο, από την αρχή, χωρίς να μπούμε σε καμία διαδικασία παζαριού, τιμής κτλ. Ήξερε ότι εδώ θα είμαστε για τα επόμενα χρόνια, μαζί θα προχωράμε και θα κάνουμε όλο το πακέτο μαζί. Λοιπόν, με τη Forel ξεκινήσαμε σχεδόν από την πρώτη μέρα που βγήκε το site live. Τα πρώτα εργαλεία που χρησιμοποίησαμε ήταν εργαλεία τα οποία θα μπορούσαν να φέρουν άμεσα τη σκεψιμότητα, όπως είναι Google, Facebook Ads.
Μέσα στο πρώτο τρίμηνο ξεκινήσαμε και με οργανωμένες ενέργειες στο κομμάτι του email marketing και με το κομμάτι της αυτοματοποίησης, αλλά και με το κομμάτι των manual αποστολών, εβδομαδιαία newsletter δηλαδή. Η επικοινωνία με την ομάδα της Φορέλ είναι σχεδόν καθημερινή κάποιες φορές. Κάθε μήνα βέβαια οργανώνουμε όλες τις ενέργειες που θα κάνουμε, τα newsletter, τι πειράματα θα κάνουμε για αυτό το μήνα, τι θα δοκιμάσουμε, αλλά σε γενικές γραμμές μιλάμε σχεδόν κάθε μέρα και με email, αλλά και τηλεφωνικά τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα. Υπήρχε μια σελίδα η οποία ήταν μια σελίδα που ο χρήστης μπορούσε να δει τα φορέματα, δεν μπορούσε να τα αγοράσει. Γι' αυτό το λόγο, πριν βγει το e-commerce site live, είχαμε ξεκινήσει και κάποιες ενέργειες για να αξιοποιήσουμε αυτή την επισκεψιμότητα που είχε παλιά σελίδα. Με διάφορα pop-ups, με διάφορες ενέργειες όπου προετοιμάζαν τον κόσμο για το τι πρόκειται να συμβεί. Επομένως, η μετάβαση στο e-commerce περιβάλλον της Forel πιστεύω ότι έγινε αρκετά ομαλά. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο πετυχημένα project που έχουμε βγάλει τον τελευταίο καιρό. Συντέλεσαν πολλά πράγματα σε αυτήν την επιτυχία. Σίγουρα και η σελίδα βοήθησε στο να πείσει τους χρήστες να γίνουν πελάτες, αλλά και με η εποχικότητα ήταν κάτι το οποίο μας βοήθησε, με κλειστά καταστήματα μέσα στην περίοδο του Black Friday. Όλα αυτά ήταν πράγματα που υπήρχε ζήτηση στο διαδίκτυο. Επομένως, ήταν και ευκαιρία για μας να φέρουμε όλο αυτό τον κόσμο μέσα στη σελίδα, να τη γνωρίσει και να το μετατρέψουμε στους πελάτες. Απολύτως ευχαριστημένος και από το marketing. Έχει αντέξει ένα Black Friday ήδη, και σίγουρα θα αντέξει και τα επόμενα που θα έρχονται.